Γεια σας παιδιά, παραγγελίες συμμαθείτε. Τέλος πάντων. Έχουμε κάνει πάρα πολλές προσπάθειες να βγάλουμε ένα βίντεο. Με την ησυχία μας και όλο. Κάτι συμβαίνει. Ναι. Και τώρα, να είμαστε στο special βίντεο που τη ζήτησε μια συμμαθήτρια από το σχολείο και με το Papa Gaming. Εντάξει, δεν λέμε κάτι άλλο. Λοιπόν, και από ό,τι βλέπετε αυτό εδώ το κίτρινο το πράγμα. Fuck that! Smackdown forever! Λοιπόν, κάτι είναι εδώ πέρα ροζ. Ναι, είναι ένα φανιτολιάδο. Ξύλινο είναι. Ξύλινο, ρίξτε. Πάμε σε ξύλι. Πάμε εκεί. Ναι, κάτι άστο να αξίζει. Πάμε και πέρα στην κρυψώνα που είχαμε πει την προηγούμενη φορά. Ναι, εσύ την είχες. Πού είσαι ρε? Εδώ. Α, λοιπόν, περίμενε λίγο. Μακάρι να μπορούσαμε να παλέψουμε να δείχναμε. Τέλος πάντων. Πάμε στην κρυψώνα που είχαμε. Μισό λίγο. Είναι μέσα σκαπίδες. Κοίτα παιδί. Τέλος πάντων. Το βλέπετε αυτό εδώ το πράγμα. Όχι, περίμενε. Το κίτρινο. Λέγα μια ρόδα. Άντε γύρω. Μισό λίγο να δει, έχει μέσα σε σακούλα. Μισό ρε. Νάτι. Ωραία, ναι. Έλα, πάμε. Μισό. Και αυτή εδώ. Όπα. Λοιπόν, παιδιά βλέπετε αυτό. Special βίντεο και μες στο λεωφορείο στην εκδρομή. Τι! Ναι, ναι. Εντάξει. Βλάκα, special βίντεο στην εκδρομή. Θα είναι πάρα πολύ ωραία. Και αυτό είναι special, κοιτάξτε αυτό εδώ τι θα γίνει. Ναι, θα είναι πάρα πολύ ωραία στην εκδρομή. Ωραία, στην Ολιάδα. Να βγάλουμε βίντεο στην... Α, είναι καμιά κυρία και θα μας πει. Σιγά μην μας πει τίποτα, αυτό λέω. Πάμε και στην κρυψώνα. Μόρι την κρυψούνηση. Άμα την κρυψώνα. Εδώ είναι ωραίο να κρύβεσαι. Να το ξέρω. Βλάκος και το special. Την άλλη φορά τι είχαμε κάνει, τίποτα σχεδόν. Αν δεις. Βλάκα, είχα πέσει η θεία μου και κάνει να πέσει, είχε ένα... Αυτό ρε που βάζει για να καθόμαστε. Και τι έγραφα πάνω, John Cena. Βλάκα. Αλλά John Cena υπάρχει και ένας τραγουδιστής από την Ευρωπαϊκή. Τραγουδιστής ρε. Ναι, υπάρχει ένας που τον έλεγαν και έτσι. Παλαιστής είναι. Τραγουδιστής μου ήταν. Παλαιστής. Δεν παλαιστής. Υπάρχει. Τέλος πάντων. Μπορεί να ήταν παλαιστής και να μπέζω. Βλέπετε αυτή μετά τη μαλακία. Να με βγάλεις να τρέχω. Να πούμε και να τρέχω από εκεί να κοιτάω. Άντε. Α, κόλλησε το πόδι μου. Λοιπόν, εγώ θα κάνω το κατόρθωτο. Έλα λίγο, μισό λεπτό ρε. Α, έβγαλα το παπούτσι και δεν βγήκε αυτό. Λοιπόν, βλέπετε το Papa Gaming. Δεν πιστεύω να... Έτοιμος. Μισό λίγο. Βλάκα θα πεθάνεις Έλα, πήγαινε. Αέρας! Έλα, σειρά μου να με βγάλεις λίγο. Έχουμε αρκετή ώρα ακόμη. Φέρε ζακέτα. Σειρά σου. Κάτσε να... Papa Gaming στο βίντεο του τουρούτου. Και ένας μπαμπουράς. Αδεχέ σου. Πάμε. Το κατάφερε. Ένα φορτηγό θηρίο. Είναι ένα φορτηγό θηρίο. Ωραίο αυτό. Δεν φάνηκες, μην ανησυχείς. Ωραία, έχουμε αρκετή ώρα ακόμα να κάνουμε κάτι. Μέχρι 15 λεπτά δεν είναι. 13, ναι.
Έχουμε βγάλει μόνο τα 5 λεπτά βασικά. Σοβαρά. Και πάμε στα 5 λεπτά. Παιδιά, μέσα σας γράφει κάτι άλλο μου. Λοιπόν, Τώρα τι κάνουμε? λοιπόν, έχουμε αρκετή ώρα ακόμα, οπότε κάτι θα βγούμε. Κάνουμε ένα pause και θα σας πούμε τι θα κάνουμε. Σε λίγες μέρες θα έχουμε 3 νέα παιχνίδια στο PlayStation. Α, ναι, θα τα αγοράσω με 20 ευρώ, ρε φίλε. Μου είχε φέρει να μου ένα παιχνίδι, Lego, βλακεία, με 30 ευρώ και μπορώ να πάρω 3 παιχνίδια με 20 ευρώ, ρε. Άμα το ακούει αυτό η νονά σου, δεν πειράζει, δεν μας νοιάζει. Ναι, σιγά. Απλά το ένα που θυμάμαι μόνο θα είναι Call of Duty Ghost. Ghost. Και δεν ξέρω μετά άμα λέει άλλα. Και αυτό. Παιδιά, αρχίσαμε. Ο Παπαντέμι θα προσπαθήσει να ανεβεί αυτή τη στάση. Η προσπάθεια μου φαίνεται αποτυχής. Τι είναι αυτό? Νομίζω φάνηκε λίγο, αλλά εντάξει. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι σουτιέν, βρακί. Πιάστο. Ναι, ποιος το εσύ. Πιάστο, ρε! Λάγα, τι είναι αυτά που φοράνε? Κράτα λίγο, κράτα. Το πιάσαμε με το κόλλο. Λοιπόν, παιδιά, θα το πιάσουμε με αυτό εδώ πέρα. Το πραγματίδιο. Το βλέπετε, μην κάνει zoom. Δεν κάνω zoom. Ωραία. Και πάμε. Αυτό είναι αποδεικτικό στοιχείο. Αυτή είχα την κουμπιλιά. Ότι είναι